Ο Αντίχριστος μανιακά κυκλοφορεί παντού, σε Ανατολή και Δύση, και έχει μαζί του οπαδούς όλους της γης τους δυνατούς. Αυτούς που δεν κατάκτησε θέλει να κατακτήσει. Ο έχων αυτιά και μάτια ακούει και βλέπει. Το τραγούδι αυτό που έχει τον τίτλο «Στην πίστη σου μείνε πιστός» περιέχει το μήνυμα της σωτηρίας του ανθρώπου. Ο Κύριος Ιησούς Χριστός στην ενδοξό του Δευτέρα παρουσία θα κρίνει και θα συγχωρέσει αμαρτωλούς μετανοούντας, αλλά όχι προδότες. Γι' αυτό, αδερφέ μου, είναι ανώφελη η μετάνοια μετά την προδοσία. Στην πίστη σου μείνε πιστός. Για σένα νίκησε ο Χριστός. Στο δικό μου DNA που γράφει το όνομα μου, ο μικρόν και αμαρτωλός είναι το θρήσκευμά μου. Στην πίστη σου μείνε πιστός, για σένα νίκησε ο Χριστός. Χριστό να ομολογήσεις, Χριστό να προσκυνήσεις. Για σένα νίκησε ο Χριστός, στην πίστη σου μείνε πιστός. Χριστό να ομολογήσεις, Χριστό να προσκυνήσεις. Έχει δικό του κωδικό να βάλει στην καρδιά μας, γι' αυτό κι απ' την ταυτότητα βγάλαν το θρήσκευμά μας. Στην πίστη σου μείνε πιστός, για σένα νίκησε ο Χριστός. Χριστό να ομολογήσεις, Χριστό να προσκυνήσεις. Για σένα νίκησε ο Χριστός, στην πίστη σου μείνε πιστός. Χριστό να ομολογήσεις, Χριστό να προσκυνήσεις. Είναι πανουργός στην ψευτιά, κι όλους θα μας συγχύσει. Κάθε ψυχούλα χριστιανού στη κόλαση να κλείσει. Στην πίστη σου μείνε πιστός, για σένα νίκησε ο Χριστός. Χριστό να ομολογήσεις, Χριστό να προσκυνήσεις. Για σένα νίκησε ο Χριστός, στην πίστη σου μείνε πιστός. Χριστό να ομολογήσεις, Χριστό να προσκυνήσεις.